Βλέπετε πάρα πολλά πραγματάκια εδώ πέρα. Αναρωτιέστε αν θα τα χωρέσει όλα, γι' αυτό υπάρχει ο σάκος Expideos. Πάρα πολύ χρήσιμος. Πάμε να δούμε πώς θα τα αποθηκεύσουμε ένα-ένα μέσα στο σάκο. Λοιπόν, εδώ πίσω έχει μία θήκη, ένα φερμοάρ, το ανοίγουμε και βλέπετε εδώ πέρα μπορούμε να βγάλουμε μία κουκούλα. Αυτή η κουκούλα έχει ένα κατζάκι, όπως τη βλέπετε εδώ πέρα, μπορούμε να το βγάλουμε σε περίπτωση βροχής και να καλύψουμε το σάκο. Αν και μου φαίνεται ανθεκτικό στη βροχή, η XP προνόησε. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε ένα-ένα. Τα ακουστικά μας. Και τώρα πρόσφατα, παιδιά, άλλαξα ακουστικά, όπως άλλαξε και στο παλιό του ποινίο Expideos μπαταρίες. Φανταστείτε τώρα, μετά από 7,5 χρόνια άλλαξε στο ποινίο και πρόσφατα άλλαξε και από τα ακουστικά. Γιατί το είχα λιώσει το μηχάνημα. Κατασκευαστικά η μπαταρία κρατάει περίπου 5 χρόνια. Εγώ πέρασα πάνω από 7 χρόνια. Άλλο μηχάνημα δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Λοιπόν, βάλαμε τα ακουστικά μας εδώ, πάρα πολύ ωραία θήκη, αρκετός χώρος μέσα, άνετα. Εδώ έχουμε το pinpointer, που μπορεί να μπει το pinpointer, μπαίνει εδώ στο πλάι. Firmware το κλείνουμε. Τελείωσε και αυτό, ασφάλισε. Εδώ πίσω έχει μία θήκη. Λοιπόν, σε αυτήν εδώ τη θήκη μπαίνει η μονάδα Expideos. Εδώ μπορείτε να βάλετε διάφορους στυλούς. Άλλη μία θήκη μπορείτε να βάλετε, παράδειγμα, καλώδια από το φορτιστή ή κάποια άλλα αξεσουάρ. Εδώ μπορείτε να βάλετε τον φορτιστή του Deos. Εγώ δεν θα βάλω τη μονάδα εδώ πέρα. Θα σας πω τι θα βάλω στο τέλος. Τη μονάδα έχω βρει ένα άλλο σημείο που μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε, έχει και ένδειξη το μπαστούνι της Deos και εδώ μία σπαστή αξίνα. Εγώ δεν χρησιμοποιώ σπαστή αξίνα, δεν έχω. Χρησιμοποιώ ένα φιαράκι, θα σας δείξω πού θα μπει το φιαράκι. Εδώ σε αυτό εδώ το σημείο, δείχνει, μπαίνουν δύο δίσκοι, ένας 34, ένας 20. Εγώ μπορώ να βάλω δύο 34-28, χωράνε άνετα. Εδώ έχει και μία θήκη που μπορούμε να βάλουμε ένα μπαστούνι, μία προέκταση δηλαδή, αλλά παίρνει και δεύτερη προέκταση. Λοιπόν, από πίσω δεν έχει κάποια θήκη. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε διάφορα μικρά αντικείμενα που βρίσκουμε ή ακόμη και χρήματα. Έχει φερμουάρ. Πάμε να το δούμε. Ένα-ένα να συσκευάζουμε και να είμαστε έτοιμοι για εξόρμηση. Πάμε πρώτα να βάλουμε τους δύο δίσκους με τις προεκτάσεις. Βάζω μία προέκταση, δεύτερη προέκταση, παίρνω το δίσκο, πάρουμε και τον άλλο το δίσκο. Είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να το κλείσουμε. Παιδιά, όπως τα βάζω έτσι θα μείνουν και θα το έχω έτοιμο για την επόμενη εξόρμηση. Πάμε να βάλουμε την άλλη την προέκταση με το μπαστούνι. Να μην μπερδευτεί και το καλώδιο. Λοιπόν, ωραία, είμαστε εδώ. Βάζουμε το κλειψάκι και το χράτσι εδώ πέρα. Μπορούμε να το ασφαλίσουμε κιόλας. Το βλέπετε. Λοιπόν, να το βοηθήσω να πιάσει τέρμα. Μπορούμε να βάλουμε και το άλλο μπαστούνι αντικριστά για να μας χωρέσει. Έτσι ακριβώς. Και είμαστε έτοιμοι, παιδιά, με τα ποινία και τις προεκτάσεις. Λοιπόν, τι μπορώ να βάλω εδώ πέρα? Εδώ το μικρούλι.
μπορώ να βάλω το X-Finder. Μπορώ να βάλω εδώ πέρα τη λαβή από το X-Finder. Καλό το βαλιτσάκι, αλλά αν καμιά φορά χρειαστεί να πάρω το X-Finder και το Ray-Finder μαζί μου, καταλαβαίνετε δεν μπορώ να κοβολάω πολλά πράγματα. Την κεραία μπορώ να τη βάλω εδώ πέρα. Έχει ωραίες θήκες. Το ασφαλίζω. Τελείωσε και αυτό. Λοιπόν, για να πάρω και εδώ πέρα το βασικότερο και ποτέ δεν θα φεύγετε χωρίς αυτά τα έγγραφα, είναι η άδεια χρήσης και η άδεια κατοχής που όλοι πρέπει να έχουμε μαζί μας για οποιαδήποτε έλεγχο. Το βάζουμε εδώ πέρα, έκλεισε. Πάμε από την άλλη μεριά. Αυτές οι δύο θήκες μου αρέσουν πάρα πολύ. Εδώ θα βάλω τη μονάδα του Deos. Το κλείνω. Εδώ μπορώ να βάλω μία φωτογραφική μηχανή. Λοιπόν, όπα, ξεχάσαμε αυτό εδώ. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Έχει πάρα πολλές θήκες. Όποια θήκη θέλω. Να δω ποια θα με βολέψει να το βάλω. Ας το βάλω εδώ πέρα. Τελείωσε και αυτό. Και πάμε εδώ πέρα στο φιαράκι μας. Δείτε πως γίνεται η συσκευασία. Λίγο το καλώδιο. Λοιπόν, εδώ έχει δύο λαστιχάκια τα οποία τα σφίγγουμε. Πάμε και στο άλλο. Εδώ είμαστε, πάει και αυτό. Σαφώς όμως δεν μένει έτσι το φιαράκι, ασφαλίζεται και άλλο. Βάζοντας αυτόν τον ημάντα, άλλος ένας ημάντας. Το σφίγγουμε. Και το φιαράκι μας δεν έχει να πάει πουθενά. Φίλοι μου, αυτός είναι ο σάκος, τέλειος. Καταπληκτικός. Ένας σάκος που θα με βοηθήσει πάρα πολύ στο βουνό. Σκεφτείτε τώρα, εδώ μέσα υπάρχουν δύο ποινία και ένα σωρό καλούδια, ένα σωρό αξεσουάρ από το XP Deos και όχι μόνο. Αυτά τα λίγα, ελπίζω να σας άρεσε και εσάς αυτός ο σάκος όπως άρεσε και σε μένα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, απλά θα το δείτε και πάνω μου. Αν και δεν βολεύει ο καιρός, βρέχει σήμερα, στο βουνό θα με βλέπετε συνέχεια με αυτόν τον σάκο. Παιδιά, έτοιμος ο σάκος, φορτωμένος. Βλέπετε πως τα έχει πάρει όλα. Πολύ βολική αυτή εδώ η θέση. Έχω τη μονάδα. Μπορώ να τη βάλω εδώ πέρα. Ανοίγω και να βλέπω. Πολύ καλή εργονομία. Σας το προτείνω, παιδιά. Εδώ βλέπετε μέχρι και σφυρίχτρα. Και μία σφυρίχτρα στο βουνό πάντα χρειάζεται. Όσο και να το φορτώσετε, είναι ένα ωραίο μικρό Birkin, το οποίο δεν σε κουράζει καθόλου. Έχει πολύ καλούς σημάντες. Αυτό είναι. Να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο και πάνω στο βουνό. Φυσικά με το σακίδιο της XP Deos και τα χρώματα του Γιάννη του Κερίτσι.